Μεγάλη δια των χριστιανισμών υπήρξε η ημέρα κατά την οποία ο Παναγιώτατος Οικουμενικός Πατριάρχης Αθηναγόρας υπεδέχθη στο αεροδρόμιο των Πάπαν Παύλων τον Έκτον, ο οποίος τον επεσκέφθη στην Κωνσταντινούπολη για να συσκεφθούν επί του θέματος της ενώσεως των εκκλησιών. Ο πρόεδρος της τουρκικής δημοκρατίας, στρατηγός Σουνάη, υπεδέχθη τον Πάπαν στην κλίμακα του αεροσκάφους. Εν συνεχεία, ο Πάπας Παύλος ο Έκτος προχώρησε και εγκαλίστη τον αναμένοντα Πατριάρχην Αθηναγόραν. Και ήτο ιστορική στιγμή, κατά την οποία οι δύο θρησκευτικοί ηγέτες, πλαισιούμενοι από τους άλλους αρχιερείς, επορεύοντο των κοινών δρόμων. Ο Πάπας Παύλος ο Έκτος επεσκέφθη εθιμοτυπικός τον πρόεδρο της τουρκικής δημοκρατίας στρατηγών Σουνάη εις το προεδρικόν μέγαρον και είχε μετ' αυτού συνομιλίαν. Ο αρχηγός της Ρωμαιοκαθολικής Εκκλησίας προσήλθε προσκυνητής εις των περίλαμπρων ναών της Αγίας Σοφίας, τον ιστορικό ναό της χριστιανοσύνης. Και ταπεινός χριστιανός, ο Πάπας της Ρώμης, Παύλος ο Έκτος, εγωνάτισε και προσηφιήθη εις το σημείο όπου πριν από 1000 περίπου χρόνια είχε επισημοποιηθεί το σχίσμα των δύο εκκλησιών. Προσηφιήθη ώστε ο Θεός της αγάπης να φωτίσει έναν καινούριο δρόμο, κοινό δρόμο για την εκκλησία του. Και έπειτα υπέγραψε στο βιβλίο των επισήμων μόνο με το όνομά του, χωρίς να αναφέρει τους τίτλους του. Παύλος. Εν τω μεταξύ, εις το φανάρι, ο Οικουμενικός Πατριάρχης Αθηναγόρας, περιμένοντας την επίσκεψη του εν Χριστώ αδελφού του, Πάπα Παύλου του Έκτου, φιλομετρά το βιβλίο του τελευταίου που έχει τον τίτλο «Επίσκεψη της Φάτιμα». Είναι ένα θαυμάσιο εμπνευσμένο βιβλίο, λέγει ο Πατριάρχης Αθηναγόρας. Κατά την συνάντησή τους, οι δύο θρησκευτικοί αρχηγοί της χριστιανοσύνης, εις των Ορθόδοξων ναών του Πατριαρχείου, απίθυναν κοινήν Κυριακήν προσευχήν. Εν συνεχεία, ο Οικουμενικός Πατριάρχης Αθηναγόρας, παρουσία ανωτάτων κληρικών και των δύο εκκλησιών, ως και πλήθους κόσμου, προσεφώνησε τον εν Χριστώ αδελφόν του, Παύλον τον Έκτον, Πάπαν της Ρώμης. Πιασμένοι αδελφικά από το χέρι, οι δύο αρχηγοί των χριστιανικών εκκλησιών επορεύθησαν εις των ναών των καθολικών δια να τελέσουν κοινήν λειτουργίαν και να ενώσουν την προσευχήν των δια την άρση των εμποδίων και την ένωση των εκκλησιών. Μια μεγάλη σελής της χριστιανικής ιστορίας έκλεισε. Ο Πάπας της Ρώμης, για πρώτη φορά έπειτα από εκατοντάδες χρόνια, επεσκέφθη την Κωνσταντινούπολη, τον Οικουμενικών Πατριάρχη. Χρειάστηκε να βρίσκονται εις τους θρόνους της χριστιανοσύνης δύο πεφωτισμένοι ιεράρχες για να πραγματοποιηθεί αυτή η συνάντηση. Έτσι θα γράψει η ιστορία και θα αναφέρει τα ονόματα των δύο ιεραρχών. Παύλος ο Έκτος, Πάπας της Ρώμης, Αθηναγόρας, Οικουμενικός Πατριάρχης. Μία σελής της εκκλησιαστικής ιστορίας έκλεισε με την αναχώρηση του Πάπα Παύλου του Έκτου από την Κωνσταντινούπολη. Μία καινούργια σελής αναμένεται να ανοίξει.